Πάντως υπάρχει κάποιος εδώ παρευρισκόμενος. Έχω κάνει έτοιμα να μιλήσω λίγο. Ναι, να μιλήσω. Συγγνώμη, δεν το πω. Στην πρόεδρο. Συγγνώμη, δεν το πω. Όχι, εντάξει, δεν είναι. Να σε προφτάσω, Δήμαρχε, για να τον ευχαριστήσω εγώ πρώτα απ' όλα. Εγώ θα πω με μία λέξη. Από την αρχή του θα πει ότι δεν κάνω αντιπολίτευση. Προσπαθώ κι εγώ να λύσω τα προβλήματα της Άνδρου από το χώρο που είμαι. Δικαίωση. Ό,τι είχα αναφέρει στο Συμβούλιο 17 Δεκεμβρίου, ακριβώς αυτό έγινε. Ευαισθητοποιηθήκατε και βρέθηκε λύση. Δεν είχατε κοιτάξει τίποτα. Όλα μια χαρά. Μπράβο σας τώρα. Αργήσαμε. Εκτός από μένα και τον Θωμά τον Κυριάκο που είμαστε δημοτικοί σύμβουλοι και οφείλαμε να ψάξουμε λίγο το θέμα γιατί κάτι δεν πήγαινε καλά, θα πρέπει να πούμε ότι ο άνθρωπος που βοήθησε ώστε να βρεθεί λύση είναι ο αυτοκινητιστής ο Σταμάτης ο Μαγκανιώτης. Ο άνθρωπος αυτός ασχολήθηκε περισσότερο από όλους μας και από τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου για να βρεθεί η λύση και τα παιδιά να μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Κάτι άλλο πρέπει να κάνουμε ακόμα σαν τεχνική υπηρεσία. Τα 50 χιλιόμετρα να προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο, αυτή είναι η πρότασή μου, να τα κάνουμε 30 μέση οδηγαία ταχύτητα. Δήμαρχε. Από 50-30 και λύθηκε το πρόβλημά τους. Και σύμφωνα με τις πληροφορίες off the record, εξάμηνο, μέχρι τέλος του έτους δεν θα βάλουμε εμείς τίποτα. Πρέπει να βάλουμε στον προϋπολογισμό, αλλά θα είναι από την περιφέρεια.